ζούμε σε μια εποχή όπου σχεδόν όλοι έχουν άποψη για σχεδόν τα πάντα. Για την πολιτική, για την οικονομία, για την εκπαίδευση, για την επιστήμη, για την κοινωνία, για τη ζωή. Και φυσικά δεν υπάρχει τίποτα κακό στο να έχει κάποιος γνώμη. Το ερώτημα είναι άλλο. Πόσο συχνά μπερδεύουμε τη γνώμη με τη σκέψη, γιατί το να έχεις μια άποψη δεν σημαίνει απαραίτητα ότι έχει προηγηθεί πραγματική σκέψη. Μια γνώμη μπορεί να εμφανιστεί σχεδόν ακαριαία. Μπορεί να προέρχεται από μια εντύπωση, από μια εμπειρία, από ένα συναίσθημα, από το περιβάλλον μας ή από κάτι που ακούσαμε επανειλημμένα. Η σκέψη όμως είναι κάτι διαφορετικό. Η σκέψη είναι διαδικασία. Και ίσως αυτή να είναι μία από τις σημαντικότερες διαφορές. Η γνώμη είναι συχνά το αποτέλεσμα. Η σκέψη είναι η διαδρομή. Στα μαθηματικά αυτό φαίνεται πολύ καθαρά. Ένας μαθητής μπορεί να κοιτάξει μια άσκηση και να πει «Νομίζω ότι η απάντηση είναι αυτή». Αλλά στα μαθηματικά η απάντηση από μόνη της δεν αρκεί. Το πραγματικό ερώτημα είναι γιατί, πώς το γνωρίζεις, από πού προκύπτει, ποια είναι η λογική ακολουθία που σε οδήγησε εκεί. Με έναν παράξενο τρόπο, τα μαθηματικά μας μαθαίνουν να είμαστε δύσπιστοι απέναντι στις ίδιες μας τις βεβαιότητες. Μας υποχρεώνουν να εξετάζουμε τη σκέψη μας, να αναζητούμε τη δομή πίσω από το συμπέρασμα, να μην μένουμε μόνο στην εντύπωση. Και ίσως αυτό είναι κάτι που λείπει αρκετά από τη δημόσια συζήτηση σήμερα. Συχνά οι άνθρωποι ανταλλάσσουν γνώμες, αλλά σπανιότερα εξετάζουν τη διαδικασία που οδήγησε σε αυτές. Γιατί η γνώμη αναζητά συχνά επιβεβαίωση, η σκέψη αναζητά κατανόηση. Όταν έχουμε ήδη αποφασίσει τι πιστεύουμε, είναι εύκολο να αναζητούμε μόνο πληροφορίες που συμφωνούν μαζί μας. Είναι εύκολο να αγνοούμε ό,τι μας δυσκολεύει, ό,τι αμφισβητεί τη θέση μας, ό,τι μας αναγκάζει να ξανασκεφτούμε. Αλλά τότε δεν εξελίσσεται η σκέψη, εξελίσσεται μόνο η βεβαιότητά μας. Η πραγματική σκέψη είναι πιο απαιτητική. Απαιτεί να μπορείς να σταθείς για λίγο μέσα στην αβεβαιότητα. Να πεις, ίσως να μην έχω καταλάβει πλήρως, ίσως κάτι να μου διαφεύγει, ίσως να χρειάζεται να το ξανασκεφτώ. Και αυτό δεν είναι αδυναμία, ίσως είναι μία από τις πιο ώριμες μορφές νοημοσύνης. Στη μαθηματική σκέψη υπάρχει μια πολύ όμορφη ιδέα. Μια απόδειξη δεν προσπαθεί να κερδίσει μια διαφωνία. Προσπαθεί να φωτίσει μια αλήθεια. Δεν έχει σκοπό να νικήσει κάποιον. Έχει σκοπό να δείξει καθαρά γιατί κάτι ισχύει. Φανταστείτε λίγο πόσο διαφορετικές θα ήταν πολλές συζητήσεις αν είχαν αυτό το στόχο. Όχι να επικρατήσουμε, αλλά να κατανοήσουμε. Η παιδεία ίσως αρχίζει ακριβώς εκεί, όταν σταματάμε να αντιμετωπίζουμε τις ιδέες σαν προσωπική ιδιοκτησία.
όταν δεν ταυτιζόμαστε απόλυτα με τις απόψεις μας, όταν μπορούμε να τις εξετάσουμε χωρίς να αισθανόμαστε ότι απειλούμαστε. Γιατί τότε η σκέψη γίνεται κάτι ζωντανό, κάτι που εξελίσσεται, κάτι που μαθαίνει. Και ίσως γι' αυτό οι πραγματικά μορφωμένοι άνθρωποι δεν είναι πάντοτε οι πιο βέβαιοι. Συχνά είναι εκείνοι που έχουν μάθει να κάνουν καλύτερες ερωτήσεις, να βλέπουν περισσότερες πλευρές, να αναγνωρίζουν την πολυπλοκότητα, να αμφισβητούν ακόμα και τον ίδιο τους τον εαυτό. Ίσως τελικά η διαφορά ανάμεσα στη γνώμη και την σκέψη να μην είναι θέμα ευφυΐας, ίσως να είναι θέμα πνευματικής πειθαρχίας. Η γνώμη είναι εύκολη. Η σκέψη απαιτεί προσπάθεια. Η γνώμη είναι άμεση. Η σκέψη χρειάζεται χρόνο. Η γνώμη συχνά αναζητά επιβεβαίωση. Η σκέψη αναζητά αλήθεια. Και ίσως η πραγματική παιδεία να αρχίζει τη στιγμή που σταματάμε να υπερασπιζόμαστε μηχανικά τις βεβαιότητές μας και αρχίζουμε να εξετάζουμε με ειλικρίνεια τον τρόπο με τον οποίο σκεφτόμαστε. Γιατί τελικά το σημαντικότερο δεν είναι να έχουμε περισσότερες γνώμες, αλλά να μάθουμε να σκεφτόμαστε καλύτερα.